Βεβαίως. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα, το οποίο θα φέρει προσπαθεί και φέρνει έτσι, τα παιδιά πιο πολύ κοντά στο βιβλίο, Ακριβώς. σε αυτό το οποίο πιάνουμε και στο παραμύθι. Δηλαδή, κάτι το οποίο λατρεύουν τα παιδιά, Πόσες απλώς δεν φορές το έχουμε λέγαμε συνειδητοποιήσει. ότι στην αρχή τα παιδιά λατρεύουν πάρα πολύ τα παραμύθια, Ναι. το βιβλίο και ξαφνικά αυτό κάπως φεύγει από τη ζωή τους. Λοιπόν, πάμε να δούμε και να υποδεχτούμε τις δύο καλεσμένες μας. Έλα. Σε μια εποχή που η καθημερινότητα των παιδιών κατακλείζεται από οθόνες, δύο εκπαιδευτικοί ενώνονται για να επαναφέρουν τη μαγεία του παραμυθιού και να καλλιεργήσουν τη φιλαναγνωσία. Δημιουργούν παιδικά βιβλία που δεν περιορίζονται στη διασκέδαση, αλλά εστιάζουν στην ενίσχυση της συναισθηματικής νοημοσύνης, της αυτοεκτίμησης και της κατανόησης του εσωτερικού κόσμου των μικρών αναγνωστών. Η πρώτη, Ασπασία Καρύπη, φιλόλογος και μαμά δύο παιδιών, συνδέει τη συγγραφή με την εμπειρία της στην εκπαίδευση και την αγάπη για τα παιδιά. Το βιβλίο της αναδεικνύει τη μοναχική σχέση παππούδων εγγονιών, προσφέροντας τρυφερά μηνύματα για αγάπη, φροντίδα και ζεστασιά. Με απλή και ζεστή γλώσσα, τα παιδιά μαθαίνουν τη σημασία των οικογενειακών δεσμών, ενώ οι μεγαλύτεροι θυμούνται την αξία της παρουσίας των παππούδων στη ζωή των μικρών. Η δεύτερη, Ζωή στη Γιαννή Καστελάνου, δασκάλα πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης με εμπειρία σε επιστημονική έρευνα και ψηφιακές δεξιότητες, ενισχύει τη δημιουργικότητα και την ενσυναίσθηση μέσα από τα έργα της. Μέσα από ρυθμική αφήγηση σε ρήμα, φαντασία και χιούμορ, τα παιδιά μαθαίνουν να διαχειρίζονται τις σκέψεις τους και να μετατρέπουν την προσοχή τους σε πολύτιμο σύμμαχο. Το βιβλίο συνοδεύεται από δραστηριότητες που ενθαρρύνουν τη συγκέντρωση, την έκφραση και τη συζήτηση με γονείς και εκπαιδευτικούς. Και οι δύο συγγραφείς πραγματοποιούν αφηγήσεις παραμύθιων, δημιουργικά εργαστήρια και δράσεις συναισθηματικής αγωγής σε σχολεία και βιβλιοθήκες, μεταφέροντας στα παιδιά την αγάπη για το βιβλίο και δίνοντας τους εργαλεία για να εκφράσουν και να κατανοήσουν τα συναισθήματά τους. Τα έργα τους απευθύνονται σε παιδιά από 2 ετών και πάνω και μπορούν να αξιοποιηθούν τόσο στο σπίτι όσο και στη σχολική τάξη. Με λίγα λόγια, μέσα από τα παραμύθια τους, η Ασπασία και η Ζωή δίνουν στα παιδιά κάτι παραπάνω από ιστορίες. Δίνουν φωνή στα συναισθήματα, έμπνευση για τη φαντασία και την αγάπη για το διάβασμα. Κάθε σελίδα είναι ένα μικρό ταξίδι που ανοίγει το δρόμο για ένα κόσμο γεμάτο δημιουργία, αλήθεια και ζεστασιά. Να υποδεχτούμε λοιπόν την Ασπασία Καρύπη και την Ζωή στη Γιαννή Καστελάνου. Να περάσουμε παρακαλώ. Ελάτε. Καλώς ήρθατε. Συγγνώμη κιόλας γιατί. Ελάτε από εδώ. Καλά, εσείς. Η Ζωή και η Ασπασία. Ζωή, έλα από εδώ μαζί μου. Καθίστε. Έλα, Ζωή, κάθισε εδώ. Τι ωραίο θέμα και πώς έχετε βάλει μπροστά ένα θέμα που το συζητάμε πολλές φορές για τις οθόνες. Πώς θα φύγουν από τις οθόνες? Προσπαθούμε. Καταρχάς, καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς πολύ που ήρθατε. Να σας πω ότι είναι παρθενική μας εμφάνιση τηλεοπτικά. Επομένως, εντάξει, υπάρχει ένα μικρό άγχος, αλλά θα το διαχειριστούμε. Μα είναι πολύ ωραίο το θέμα όμως. Και τι άγχος να έχει? Δηλαδή, τώρα το θέμα είναι να βοηθηθούν τα παιδιά. Εννοείται, δεν το συζητούμε. Ναι. Τα παιδιά, όταν φτιάχνουμε μια ιστορία για παιδιά, έτσι, τι κοιτάμε περισσότερο? Γιατί πολλές φορές και οι γονείς λέμε μια ιστορία από το κεφάλι μας την ώρα που πάνε για ύπνο κυρίως, έτσι, για να έχουν να ηρεμήσουν και να σκεφτούν μερικά πράγματα, τα οποία έχουν καλοσύνη μέσα συνήθως. Αρχικά θα πρέπει όταν είτε πλάθουμε ιστορίες είτε γράφουμε, να άπτεται τον ενδιαφέροντα των παιδιών. Δηλαδή, όταν πλάθουμε μια ιστορία, προσπαθούμε λίγο να το προσεγγίσουμε υπό την πλευρά, δηλαδή ποια είναι τα ενδιαφέροντα των παιδιών. Επίσης, να έχει κάποιο ηθικό δίδαγμα. Δηλαδή, όλες οι ιστορίες δεν τις αφηγούμαστε μόνο και μόνο για να τις πούμε, αλλά για να μπορούμε στα παιδιά έμεσα μέσα από τις λέξεις ουσιαστικά να τους διδάξουμε κάτι και να μπορούν να το χρησιμοποιήσουν στην καθημερινή του ζωή. Τα παιδιά παίρνουν παραδείγματα από τα βιβλία, ταυτίζονται με τους ήρωες. Θα πρέπει να υπάρχει δηλαδή κάποιος ήρωας που να μπορούν έτσι να ταυτιστούν. Ναι. Να τον αγαπήσουν. Σωστά. Εδώ λέγαμε κιόλας πριν που δείχναμε ένα θέμα ότι ζωγραφίζουν τον αγαπημένο τους ήρωα και τον κάνουν μέχρι και κουκλάκι. Πολύ σημαντικό. Ενώ εμπνέονται από αυτά, από τα βιβλία, από τα παραμύθια, που ξαφνικά όμως από ένα σημείο και μετά το βιβλίο δεν το θέλουν. Δεν το θέλουν γιατί η εικόνα πια είναι τόσο γρήγορη και τόσο εύκολη πλέον που βαριούνται. Ναι. Βαριούνται το βιβλίο, βαριούνται να καθίσουν να ακούσουν μια ιστορία. Και πώς τα προσεγγίζετε τώρα, γιατί κάνετε κάποια πράγματα τα οποία τους μαθαίνουν να ξαναγυρίσουν πίσω, γιατί το παραμύθι
είναι η αρχή ενός μυθιστορήματος, ενός διηγήματος, μιας ιστορίας. Αυτό που κάνουμε εμείς με τα παιδιά, αλλά και με τους γονείς, είναι να τα προτρέπουμε λίγο-λίγο, μέρα με τη μέρα, να διαβάζουν ένα κομματάκι, αναλόγως με την ηλικία του κάθε παιδιού. Και στο σχολείο με τη φιλαναγνωσία, με τη δανειστική βιβλιοθήκη, έτσι να μπαίνουν σε μια διαδικασία πάλι να διαβάζουν στο σπίτι. Είτε μόνα τους, αν είναι από μια ηλικία που μπορούν, είτε με τη μαμά και τον μπαμπά. Και μέσα από δράσεις κιόλας, δηλαδή τα παιδιά να μπορούν να εμπλέκονται μέσα σε κάποια δράση, ώστε να τους είναι και πιο οικείο όλο Ένα αυτό. παράδειγμα δράσης, ας πούμε, θα μπορούσαν να κάνουν και στο σχολείο. Θα σας πούμε τώρα, ας πούμε, επειδή εγώ διδάσκω στην πρώτη δημοτικού, αυτό που κάνουμε μέσα από τη φιλαναγνωσία είναι η εξάσκηση της μεγαλόφωνης ανάγνωσης, που για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Προτρέπουμε δηλαδή τα παιδιά μέσα από τη δανειστική βιβλιοθήκη να μπορούν στο σπίτι, αφού διαβάσουν το βιβλίο, με τη βοήθεια εννοείται των γονέων τους ή και μόνα τους, να έρθουν δηλαδή να μας παρουσιάσουν ένα μικρό απόσπασμα μεγαλόφωνα, ώστε να καλλιεργήσουμε και το αναγνωστικό κομμάτι, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτές τις ηλικίες. Φεύγοντας τα παιδιά από την πρώτη δημοτικού, πρέπει να έχουν κατακτήσει σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό την αναγνωστική ευχέρεια. Τι δίνει η μεγαλόφωνη ανάγνωση στο παιδί? Λοιπόν, αρχικά, πέρα ότι το παιδί ακούει την ίδια του τη φωνή και μπορεί να αλλάξει και το χρωματισμό του, δηλαδή τα σημεία στίξης, να μπορεί να δώσει συναισθήματα σε αυτό που διαβάζει. Επίσης, μέσα από μικρές ερωτησούλες μπορεί να κατανοήσει μέσα την ιστορία. Ναι, ακριβώς. Και εμείς προσπαθούμε να το πλαισιώσουμε όλο αυτό το κομμάτι με δημιουργικές δραστηριότητες, είτε έχει να κάνει με θεατρικό, είτε έχει να κάνει με ζωγραφική για την ανάπτυξη της τηλεοπτικής κινητικότητας, είτε έχει να κάνει με να μπαίνουν τα παιδιά να κάνουν κάποια παιχνίδια ρόλων, να κατασκευάζουν πράγματα, ώστε να τους είναι πιο όμορφο και δημιουργικό. Δηλαδή, ότι αν διαβάσουν ένα βιβλίο μπορούν να γίνουν ηθοποιοί, ας πούμε, και να παίξουν αυτό το αυτό που διαβάζουν. Να παραδειγματιστούν κιόλας. Που τους αρέσει. Είπατε προηγουμένως, συζητήσαμε και είπαμε ότι να έχει ένα διδακτικό, να έχει κάτι το οποίο να έχει συναίσθημα κτλ. Εμείς μεγαλώσαμε με παραμύθια τα οποία ήταν σκοτωμένες, πεθαμένες που ανασταίνονταν ή περιμένανε να πρίγκιπα που μια γυναίκα κυρίως μητριά τα βάραγε και τα... Τις κακές αδερφές που πιστεύετε ότι έχουν κακές αδερφές, πολύ κακές όλα? Έχουν αλλάξει νομίζω ναι, τώρα. Τα χρησιμοποιούμε αυτά τα παραμύθια? Πλέον νομίζω πως όχι. Ερχόμαστε πιο κοντά στην οικογένεια, στο πώς να συμπεριφερθούμε σε ένα παιδί. Γιατί τώρα και με τις μαθησιακές δυσκολίες που μπορεί να έχει ένα παιδάκι, υπάρχουν αρκετά βιβλία γι' αυτό. Της κυρίας Ζωής, ας πούμε, είναι ένα. Θέλω να πω ότι όταν, ας πούμε, έχουμε διάσημα παραμύθια, λέμε ή κοκκινοσκουφίτσα. Έτσι. Υπάρχουν τώρα διάσημα παραμύθια τα οποία μπορεί ένα παιδί να το ξέρει και να το συζητήσει με κάποιο άλλο? Να σας πούμε κάτι. Μπορούμε να κάνουμε και παραλλαγές πάνω στα ήδη υπάρχοντα παραμύθια. Δηλαδή, έχουμε δει. Πολλές φορές, ακριβώς, πολλών γνωστών συγγραφέων, οι οποίοι ουσιαστικά έχουν μεταστρέψει τους ρόλους. Δηλαδή, έχουν αλλάξει αυτόν που θεωρούταν ο κακός της υπόθεσης και έχει δει, δηλαδή, γιατί είναι ο καλός λύκος. Εμείς βάζουμε την ταμπέλα κακός. Είναι ο καθένας ανάλογα την οπτική. Δηλαδή, ένα ζώο θεωρείται κακό επειδή θα φάει, που είναι σαρκοφάγο, ας πούμε. Εμείς θεωρούμε ότι είναι κακό γιατί βλάπτει ουσιαστικά εμάς. Πάντως, αυτό που λέτε, επειδή το έχω παρατηρήσει, γιατί παίρνω βιβλία για την ανιψιά μου, αναγκαστικά κάθομαι να τα διαβάσω. Σωστά. Για να ξέρω τι θα πάρω. Γιατί αν το νόημα που βγάζει αυτό το βιβλίο δεν είναι κάτι που θέλω να περάσω, εγώ τουλάχιστον στο παιδί, θέλω να ξέρω τι θα δώσω. Και είναι πολύ σημαντικό να δούμε λίγο τι πραγματεύεται το βιβλίο. Να σας πούμε επίσης, πέρυσι, επειδή υλοποιήσαμε ένα πρόγραμμα για τον διαδικτυακό εκφοβισμό και βάλαμε τα παιδιά να βρουν αυτά τα αγαπημένα παραμύθια που ήταν και τα δικά μας της σχολικής ηλικίας. Αλλάξαμε λίγο, δηλαδή αυτό που ήταν ο κακός ο λύκος, βάλαμε ο άγνωστος ο λύκος, εντάξει. Προσπαθήσαμε δηλαδή να αλλάξουμε λίγο το λεξιλόγιο, να είναι λίγο πιο οικείο στη σημερινή εποχή και τα παιδιά να μην βλέπουν μόνο το καλό και το κακό. Υπάρχει το άγνωστο, το οικείο, αυτό που χρήζει βελτίωσης. Εντάξει. Να σας ρωτήσω κάτι. Ο φόβος και ο τρόμος που μπορούν να δημιουργήσει ένα παραμύθι, μια ταινία, ο φόβος, είναι χρήσιμο για τα παιδιά?
στο μέτρο. Γιατί τους αρέσει πάρα πολύ. Στο μέτρο. Στο μέτρο, ναι. Αν Ανάλογα με την ηλικία. Ανάλογα με την ηλικία, ακριβώς. Αν και πλέον ηλικίες από 5η δημοτικού και πάνω εθίζονται με παιχνίδια, πολεμικά, με Και όχι μόνο βιβλία, αυτό, και με πολεμικά. ιστορίες τρόμου. Ναι, με Ναι, ταινίες. τους αρέσει, ναι. Τους αρέσει η περιπέτεια, το άγνωστο. Φαντασία. Η φαντασία. Αλλά με μέτρο. Εσύ έχετε γράψει ένα πολύ ωραίο βιβλίο, διάβαζα, για τους παππούδες και τις Ναι, γιαγιάδες. ναι. Είναι βιωματικότατο, γιατί έχω και εγώ 2 μικρά παιδιά. Και για τα δικά μου βέβαια, αλλά και εγώ σαν παιδί που μεγάλωσα με τον παππού και τη γιαγιά. Αυτές οι αναμνήσεις, οι μυρωδιές, οι εικόνες του παππού και της γιαγιάς που μας φρόντιζαν μέχρι πολύ μεγάλη ηλικία. Και φροντίζουν τώρα οι δικοί μου γονείς, τα δικά μου παιδιά, και είναι αυτές οι εικόνες που λένε τα παιδιά μου, όχι, θέλω να μείνω στη γιαγιά, θέλω να πάω στη γιαγιά, γιατί εκεί μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Υπάρχουν παραμύθια για γιαγιάδες. Υπάρχουν. Εννοώ να έχει η Υπάρχουν. γιαγιά ένα παραμύθι που να το πει στο εγγόνι της, ας πούμε. Υπάρχουν ακόμα γιαγιάδες που θα πούνε την ιστορία τους. Ακόμα και αν είναι πραγματική, τα παιδιά, ειδικά τα δικά μου, θα καθίσουν και θα την ακούσουν. Μα έχουν περάσει και ό,τι έχουν περάσει, βέβαια, οι γιαγιάδες και οι παππούδες μας. Και εσείς έχετε γράψει ένα βιβλίο σε αμέτρη μορφή. Ναι, μιλάει για τη διάσπαση προσοχής. Επειδή είμαι εκπαιδευτικός, όπως σας είπα, ενεργή κιόλας, μέσα στην τάξη έχουμε δει πάρα πολλές περιπτώσεις παιδιών με μαθησιακές δυσκολίες και όλα αυτά. Και γενικότερα ήθελα λίγο να βγει και αυτό παρά έξω, ότι μπορούμε όλα αυτά που βιώνουμε μέσα στην τάξη να μπορούμε να τα μεταφέρουμε και πέρα τα δικά μας παιδιά, να μπορούν να το διαβάσουν και άλλα παιδιά και πλέον να φύγει αυτός ο στιγματισμός που παλιότερα λέγαμε το παιδί, ξέρω εγώ, έχει κάποια δυσκολία κτλ. Τώρα αρχίζει αυτό και μέσα από τα βιβλία και μέσα από τις γνώσεις και τις έρευνες που γίνονται να μην είναι τόσο στοχοποιημένο. Δηλαδή θέλουμε να δείξουμε πλέον ότι είναι η καθημερινότητά μας αυτή. Μάλιστα. Έρχεται το Πάσχα τώρα, να πάρουμε κανένα βιβλίο μαζί μας στις διακοπές. Να το δώσουμε στους γιαγιάδες, στους παππούδες, σε οποιοδήποτε. Το πάρεις πρώτον να το δώσουμε στο παιδί, να διαβάσει μέσα στο Πάσχα. Θα το θυμάται, πιστεύω. Θα σας πω χαρακτηριστικά προχτές που έδινα στα παιδάκια της τάξης μου ένα βιβλίο. Ένα παιδί μου είπε, κυρία μου, λέει, τι ωραίο αυτό που μας δώσατε, αύριο, που θα ήταν Σάββατο, αύριο δεν θα πάρω το κινητό, θα αφήσω το κινητό και θα διαβάσω, λέει, αυτό. Συγκινητικότατο. Είναι ένα βήμα. Είναι ένα βήμα. Να αφήσει κάτω το κινητό ή το τάμπλετ ή την τηλεόραση το Σαββατοκύριακο και να πάει. Είναι εύκολο να γίνει αυτό το βήμα. Προσπαθούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ, Ναι. γιατί αυτό φαίνεται και στις μεγαλύτερες ηλικίες, επειδή εγώ είμαι φιλόλογος. Βεβαίως. Φαίνεται και στις μεγαλύτερες ηλικίες, γιατί βαριούνται να διαβάσουν ένα κείμενο. Οπότε, αν από μικρή ηλικία λίγο. Βέβαια, να σας πούμε ότι χρησιμοποιούμε πάρα πολύ τα ψηφιακά μέσα και εμείς. Δεν είναι Εννοείται. ότι Βέβαια. εννοείται, είναι μέσα Δεν στη μπορούμε να ζωή μας. πάμε κόντρα στην εποχή. Και μάλιστα, επειδή ασχολούμαι και με την έρευνα, το ερευνητικό μου κομμάτι είναι για τις ψηφιακές δεξιότητες. Δηλαδή, σε αυτό ειδικεύομαι κιόλας. Αλλά να τα χρησιμοποιούμε όλα με μέτρο, όπως και το βιβλίο, έτσι και τις ψηφιακές δεξιότητες μπορούν να γίνουν ένα υπέροχο πάντρεμα. Και να μπορούμε όλα να τα βάλουμε μέσα στη ζωή Ξέρετε, μας. τώρα που το συζητάμε, διάβαζα ότι υπάρχει ένα application που σου κάνει περίληψη τα αγαπημένα σου βιβλία. Δεν είναι πολύ στενάχωρο να ακούσεις σε περίληψη το βιβλίο. Ότι τέλος πάντων τι είναι. Αντί Ναι. να πάρεις την παύση που σου δίνει ένα βιβλίο. Για τον ενήλικα, λέω Ναι, τώρα. ναι. Εντάξει. Και να πάρεις το χρόνο να το διαβάσεις. Ναι. Γίνεται όμως. Υπάρχει και αυτό. Ναι, υπάρχει Ναι, ο και Θα τα χρόνος ακούσουμε τα πλέον βιβλία σε είναι περίληψη. πολύτιμος για Και όλους γενικότερα μας, να αλλά- τα ακούσουμε. Και αυτό είναι λίγο. Να Αντί σας να το ευχαριστήσουμε διαβάσουμε. πάρα Εμείς πολύ. ευχαριστούμε πάρα Εμείς πολύ. Ασπασία Ευχαριστούμε πολύ που Καρύπη και ήρθατε. Ζωή Στυλιανή Καστελάνου. Ευχαριστούμε πάρα Ευχαριστούμε πολύ. πάρα Να είστε πολύ. καλά. καλά, Να ευχαριστούμε έχετε ένα πολύ. όμορφο Πάσχα, ευχόμαστε. Επίσης, να είστε καλά. Διαβαστερό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πού θα πάμε τώρα, θα πάμε σε διαφημίσεις και αμέσως μετά ο Λευτέρης Παπακώστας είναι εδώ, Νάτος εκτός εδώ. σχεδίου, αλλά εντός στούντιο. Καλά, Πολύ τι καλή είναι αυτό, σκέψη, ευχαριστώ ναι. πάρα πολύ.